Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι το Δελτίο Ειδήσεων από το Επιλογές. Τα προβλήματα που δημιουργούν στο νοσοκομείο από την αναστολή των ανεμβολίας των υγειονομικών, ανέφερε μιλώντας στο Επιλογές ο πρόεδρος των εργαζομένων Γιάννης Αγοραστός. Δεν μπορούμε να πάρουμε άδειες, λέει χαρακτηριστικά, ενώ μαζί με τις συνταξιοδοτήσεις το πρόβλημα γίνεται ακόμη μεγαλύτερο. Τα προβλήματα που δημιουργούν στο νοσοκομείο Σερών, η αναστολή των ανεμβολίας των υγειονομικών, ανέφερε μιλώντας στην κάμερα της τηλεόρασης Επιλογές ο πρόεδρος των εργαζομένων στο Γενικό Νοσοκομείο Σερών, Γιάννης Αγοραστός. Δεν μπορούμε να πάρουμε άδειες, λέει χαρακτηριστικά, ενώ μαζί με τις συνταξιοδοτήσεις το πρόβλημα γίνεται ακόμα μεγαλύτερο. Ακόμη έχουμε και εμείς ακόμη αρκετούς συναδέλφους που δεν επέστρεψαν, που δεν νόσησαν καθόλου και είναι σε αναστολή, και αυτό στερεί και τους ίδιους την εργασία τους και το μισθό τους, αλλά στερεί και σε εμάς εδώ και 2 χρόνια το κομμάτι ότι μας λείπουν, δεν μπορούμε να πάρουμε τις άδειές μας. Υπάρχουν τμήματα αυτή τη στιγμή που έχουν πρόβλημα πραγματικά, διότι δεν μπορούν να βγουν οι βάρδια της. Να σας αναφέρω χαρακτηριστικά, είναι το μευτικό. Προσπαθούμε να δούμε μια λύση, τι μπορούμε να κάνουμε εκεί, έως ότου επιστρέψουν και εκεί, διότι είχαμε και εκεί κάποιες συνταξιοδοτήσεις. Πλησιάζει το τέλος του έτους, που γνωρίζετε καλά ότι οι περισσότεροι τέλος του έτους αποχωρούν. Και εφόσον θα αλλάξει και το συνταξιοδοτικό, που φημολογείται έντονα μετά το 2023, οι υγειονομικοί θα μπορούν να φεύγουν το λιγότερο, το πιο νωρίς θα είναι στα 62 έτη. Οπότε δημιουργούνται αρκετά προβλήματα. Ο κύριος Αγοραστός εξήγησε γιατί η κυβέρνηση θα πρέπει να ξαναδεί το συγκεκριμένο μέτρο, καθώς έχουν αλλάξει τα δεδομένα ως προς τον κορονοϊό. Την Πέμπτη πάντως, το Συμβούλιο της Επικρατείας επανεξετάζει την προσφυγή της ΠΟΕΔΗΝ κατά της αναστολής των υγειονομικών. Από το Σεπτέμβρη που το 2021 που εφαρμόστηκε το μέτρο έως και σήμερα έχει περάσει πάνω από 1 έτος. Ως Ομοσπονδία, ως ΠΟΕΔΗΝ, έχουμε προσφύγει 2 φορές στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Στις 6 του μηνός μεθαύριο Πέμπτη θα εκδικαστεί για δεύτερη φορά στο ΣΤΕ η προσφυγή που κατέθεσε η Ομοσπονδία μας ΠΟΕΔΗΝ κατά της αναστολής των υγειονομικών. Γνωρίζετε καλά ότι στην αρχή όταν βγήκε η αναστολή τέθηκαν με το σκεπτικό ότι να μην γίνει διασπορά μέσα στα νοσοκομεία, εντονοσοκομιακή διασπορά του κορονοϊού. Βλέπουμε όμως ότι τα μέτρα έχουν αλλάξει τελείως, τα δεδομένα τελείως διαφορετικά. Η προηγούμενη απόφαση του ΣΤΕ που είχε εκδικαστεί ανέφερε ναι μεν ότι ήταν καλώς έπραξε του Υπουργείου και η κυβέρνηση, αλλά θα πρέπει από εδώ και στο εξής να δει τα νέα χαρακτηριστικά και τα νέα δεδομένα του κορονοϊού. Γι' αυτό και εμείς ευελπιστούμε ότι μεθαύριο ίσως υπάρξει μια θετική απόφαση του ΣΤΕ, ώστε να μπορούν να επιστρέψουν πίσω όλοι αυτοί που είναι στην αναστολή, γιατί βλέπουμε ότι δεν έχει πλέον κανένα όφελος. Ίσα-ίσα μας λείπουν αυτοί οι 5-6-7 χιλιάδες υγειονομικοί που εναλλάσσονται, άλλοι επέστρεψαν με επιστοποιητικό νόσησης. Και πάνω απ' όλα τίθεται και θέμα επιβίωσης με το οικονομικό και στους ίδιους, διότι από ό,τι γνωρίζετε τα έσοδά τους είναι μηδενικά. Σύμφωνα με τον εκπρόσωπο των εργαζομένων των ΣΕΡΟΝ, ο Υπουργός σε πρόσφατη συνέντευξή του άφησε ανοιχτό ένα παραθυράκι για το συγκεκριμένο θέμα. Θα δούμε αυτή την απόφαση. Ο Υπουργός άφησε ένα παραθυράκι σε δηλώσεις του προχτές, ότι μέσα στον Οκτώβριο θα επανεξετάσουν τα μέτρα και ίσως επιστρέψουν και πίσω. Αλλά προς το παρόν αυτό που ισχύει είναι ότι στις 31 12 του 2022 υπάρχει ΦΕΚ που είναι σε αναστολή. Τη Λαϊκή Αγορά των Σερών επισκέφθηκε σήμερα το πρωί ο Δήμαρχος Αλέξανδρος Χρυσάφης, συνοδευόμενος από αντιδημάρχους αλλά και συνεργάτες του. Εκεί συνομίλησε με τους επαγγελματίες και τους εμπόρους αλλά και με καταναλωτές, ακούγοντας τους προβληματισμούς του. Τη Λαϊκή Αγορά της πόλης των Σερών επισκέφθηκε το πρωί της Τρίτης ο Δήμαρχος Σερών, κύριος Αλέξανδρος Χρυσάφης, συνοδευόμενος από τους αντιδημάρχους του Δήμου και συνεργάτες του. Ο Δήμαρχος συνομίλησε με τους επαγγελματίες και τους εμπόρους αλλά και με τους καταναλωτές, ενώ είχε τη χαρά της άμεσης επικοινωνίας και επαφής με τον κόσμο, ακούγοντας τους προβληματισμούς τους και τις ευχαριστίες τους. Σύμφωνα με τον Δήμαρχο Σερών, η κίνηση είναι πολύ καλή και υπάρχει επάρκεια τοπικών, καλών και φθηνών σεραϊκών προϊόντων. Σήμερα έχουμε μια περιήγηση εδώ στην Λαϊκή, εδώ που χτυπάει κάθε Τρίτη στις Σέρες η καρδιά των Σερών. Εδώ παραδοσιακά ο κόσμος που βλέπω ότι υπάρχει μεγάλη κίνηση, ευχαριστημένοι όλοι και οι μικροπολιτές αλλά και ο κόσμος, επάρκεια προϊόντων, καλά σεραϊκά προϊόντα, φθηνά προϊόντα και όλα αυτά στον κόσμο εδώ, που και εδώ το νόημα της επαφής μας είναι να ακούσουμε, να μιλήσουμε, να επικοινωνήσουμε
γιατί αυτό είναι και το οξυγόνο κάθε δημοτικής αρχής. Η αλήθεια είναι ότι με την πανδημία όλα αυτά λίγο μας έλειψαν, αλλά τώρα που σιγά σιγά επιστρέφουμε στην κανονικότητα και νομίζω και ευχόμαστε όλοι να αφήνουμε πίσω μας τα δύσκολα, όλες αυτές οι δραστηριότητες που έχουν να κάνουν με τον κόσμο επιστρέφουν. Από αύριο επιστρέφει και η μέρα του πολίτη στο Δήμο. Κάθε Τετάρτη θα υπάρχει ένα τρίωρο που θα βρίσκω και θα μιλάω με δημότες. Γιατί ξέρετε, και οι δημότες θέλουν να πούν τα παράπονά τους, τα προβλήματά τους. Τα παράπονα στον Δήμαρχο είναι κυριολεκτική έκφραση αυτή και πρέπει να λέγονται. Και φυσικά με αυτόν τον τρόπο της επικοινωνίας νομίζω ότι είναι και εκπληρώνεται και ο βασικός στόχος του Δήμου, πρέπει να είναι δίπλα στους δημότες. Πέραν όλων των άλλων. Εδώ βλέπετε το κλίμα είναι αρκετά χαμόγελα, αρκετή θετική ενέργεια, όπως είναι όλοι σε ΡΕΗ. Εδώ στις ΣΕΡΕΣ προσπαθούμε εμείς και ως Δήμος με τις δικές μας δυνάμεις να κάνουμε την ζωή των επαγγελματιών καλύτερη, ευκολότερη. Αυτό το καταφέραμε μια σειρά μέτρων που πήραμε και με τις μειώσεις των δημοτικών τελών για τους επιχειρηματίες και με τις συγκεκριμένες παρεμβάσεις που κάναμε μέσω COVID για να τους ελαφρύνουμε. Όλα αυτά έχουν να κάνουν με την προσπάθειά μας να κάνουμε τη ζωή τους καλύτερη, κυρίως τη ζωή των πολιτών καλύτερη. Βλέπετε ότι έχουμε μια ζωντανή, πολύ ζωντανή λαϊκή αγορά, μια λαϊκή αγορά με πολύ καλά προϊόντα, με φθηνά προϊόντα. Και φυσικά οι ΣΕΡΕΗ την επισκέπτονται και την προτιμούν. Αυξημένη και ικανοποιητική πάντως ήταν η κίνηση στη λαϊκή αγορά σήμερα των ΣΕΡΟΝ. Οι καταναλωτές εξακολουθούν, όπως δείχνουν, να εμπιστεύονται και την ποιότητα και τις τιμές. Αυξημένη και ικανοποιητική παρατηρήθηκε η κίνηση στη λαϊκή αγορά της πόλης των ΣΕΡΟΝ. Αρκετοί πολίτες από νωρίς το πρωί πήγαν στη λαϊκή αγορά προκειμένου να κάνουν τα καθιερωμένα ψώνια του σπιτιού, ψωνίζοντας ποιοτικά και σε καλές τιμές από παραγωγούς, οι οποίοι από ό,τι φαίνεται συνεχίζουν παρά τις συνεχείς αυξήσεις να κρατούν τα προϊόντα τους σε χαμηλές τιμές για τους καταναλωτές. Κίνηση, τι γίνεται? Εντάξει, κινείται ο κόσμος σιγά σιγά, αλλά όχι όπως άλλες φορές. Βρίσκεται τιμές καλές? Τιμές γιατί είμαστε παραγωγοί και κατεβάζουμε. Δεν πουλάμε 2 και 3 ευρώ, πουλάμε 1,5. Πουλάμε 80. Πες μου. Πόσο ήταν? 2 ευρώ. Πόσο έδωσα? Έλα, γιατί μιλάω με τις αρχές. Ευχαριστώ. Κίνηση δεν ήταν τόσο. Τώρα εντάξει, τώρα τα φρούτα είναι και μήλα τρώνε και αγλάδια απ' όλα. Και το σταφύλι, τώρα είναι η εποχή του σταφυλιού. Τώρα που κρυώνει, τώρα τρώγεται. Εντάξει, είμαστε και πολύ τώρα, καλά το δόξα του Θεού, αλλά χαμηλές τιμές, αλλιώς δεν δουλεύουμε. Δηλαδή τα έξοδά μας δεν βγαίνουν. Τα λιπάσματα ανέβηκαν, τα πετρέλαια πήγαν όχι επί 2, επί 3. Όλα. Δεν βγαίνει το θέμα. Πού θα πάει δεν ξέρουμε. Ελπίζουμε φέτος, γιατί εμείς πάθαμε και ζημιές με τις χαλαζοπτώσεις, να παίζουν και αποζημιώσεις που πρέπει, γιατί πληρώνουμε και το εργά τζάμπα ένα χρόνο. Δεν πρέπει να σας αποζημιώσουν. Θα δούμε τι θα γίνει. Τα αφήνουμε στα χέρια του Θεού. Θεωρώ ότι είναι ελαφρώς τσιμπημένες σε σχέση με τις προηγούμενες εβδομάδες. Στα λαχανικά. Το οποίο είναι και ελληνικά. Και ξαφνικά δηλαδή καταναλώθηκε τόση ενέργεια για να κρυβίνουν οι τιμές. Δεν ξέρω. Εσείς τι προτιμήσατε? Εγώ πάντα ψωνίζω από τη λαϊκή κάθε Τρίτη. Όλα τα λαχανικά και όλα τα φρούτα από τη λαϊκή της εβδομάδας. Δηλαδή είμαι πολύ φανατική της λαϊκής. Επειδή ξέρω ότι όλα τα προϊόντα είναι φρέσκα, έχεις δυνατότητα επιλογής. Μπορείς να επιλέξεις και τιμές. Φυσικά τα προϊόντα είναι υπέροχα. Δεν μπορώ να πω. Τέλεια. Δεν υπάρχει τίποτα χαλασμένο και παλιό και λιγμένο. Αλλά νομίζω ότι ήταν σε σχέση με τις προηγούμενες φορές λίγο πιο ακριβά σήμερα. Έτσι μου φάνηκε εμένα. Δεν ξέρω. Η λαϊκή έχει καλές τιμές. Πάντα έχει καλές τιμές η λαϊκή από τα μαγαζιά. Εσείς τι θα προτιμήσετε, τι ψωνίσατε? Τώρα βγήκα, κοιτάζω εδώ για κάτι δωράκια για τα παιδιά. Καλές είναι οι τιμές. Τώρα για μελιτζάνες βλέπουμε εδώ πέρα. Πιπεριές. Τα ίδια δηλαδή. Κανένα φρούτο. Κανένα φρούτο, τι άλλο. Αυτά. Στην κυβέρνηση να τα κατεβάσει όλα. Ναι, ναι. Να πλουθεί ο άνθρωπος. Είναι πολύ ωραίες. Πολύ καλές. Ό,τι θέλουμε στο σπίτι. Φρούτα, ζαβάτια, ναι. Αυτά που είναι να πάρουμε. Σαν σήμερα 4 Οκτωβρίου του 1974 ο Κωνσταντίνος Καραμαλής ίδρυσε τη Νέα Δημοκρατία και φέτος συμπληρώνονται 48 χρόνια. Ο Πρωθυπουργός το πρωί μίλησε στη συνεδρίαση της κοινοβουλευτικής ομάδας και εξέπεμψε μήνυμα ενότητας. Ελληνίδες, Έλληνες,
έκρινα ότι όφελα να δημιουργήσω μια μεγάλη πολιτική δύναμη που θα ήταν ικανή να κατακτήσει την εμπιστοσύνη της πλειοψηφίας του ελληνικού λαού. Πλειοψηφίας η οποία θα επέτρεπε να κυβερνηθεί η χώρα στις κρίσιμες αυτές στιγμές κατά τόπο σταθερό και γόνιμο. Να δημιουργήσουμε μια παράταξη που θα επέτρεπε τον κατακαιρματισμό των πολιτικών δυνάμεων της χώρας και την πολιτική αστάθεια που είναι ο πρόδρομος της χειροτοπίας της δημοκρατίας. Η νέα δημοκρατία είναι αποκατάληπτη εθνική παράταξη. Τοποθετείται έξω και απάνω από τις παραπολιτικές επικέντες της δεξιάς, του κέντρου ή της αριστεράς. Και αντιμετωπίζει τα προβλήματα του τόπου με μοναδικό κριτήριο το συμφέρον του έθνους και του λαού, που ταυτίζεται με το συμφέρον του τόπου. 48 χρόνια συμπληρώνονται σήμερα από την ίδρυση της Νέας Δημοκρατίας. Σαν σήμερα, στις 4 Οκτωβρίου του 1974, ο Κωνσταντίνος Καραμαλής ίδρυσε τη Νέα Δημοκρατία, στην ιδρυτική διακήρυξη της οποίας αναφερόταν μεταξύ άλλων. Η Νέα Δημοκρατία είναι η πολιτική παράταξη που ταυτίζει το έθνος με το λαό, την πατρίδα με τους ανθρώπους της, την πολιτεία με τους πολίτες της, την εθνική ανεξαρτησία με τη λαϊκή κυριαρχία, την πρόοδο με το κοινό αγαθό, την πολιτική ελευθερία με την ένομη τάξη και την κοινωνική δικαιοσύνη. Πολιτικά, αμυντικά, οικονομικά, πολιτιστικά ανήκει στην Δύση. Την ένταξη αυτή κατοχυρώνει τη δημοκρατία της, ενισχύει την ασφάλειά της και επιταχύνει την οικονομική και κοινωνική της ανάπτυξη. Όταν το 1960 απεφάσισαν τη σύνδεση και διαχτήση την ένταξη της Ελλάδας στην Ευρωπαϊκή Κοινότητα, έκανα μια πολιτική και συγχρόνως οικονομική επιλογή. Προ λίγων ερών επιδώσαμε στις Βρυξέλλες αίτηση με την οποία η χώρα μας ζητεί να καταστεί πλήρες και ισότιμο μέλος της Ευρωπαϊκής Οικονομικής Κοινότητας και των συναφών οργανισμών. Η πορεία της Ελλάδος προς την Ευρωπαϊκή Οικονομική Κοινότητα εγκαινιάστηκε το 1961 με την υπογραφή της Συμφωνίας Συνδέσεων που προέβλεπε τη δυνατότητα της οριστικής μας εντάξεως το 1984. Την πορεία αυτή ανέκοψε η δικτατορία. Η συνθήκη επάγωσε κατά την έκφραση των Ευρωπαίων. Αμφότερες οι χώρες διαδήλωσαν τη μεγάλη σημασία που αποδίδουν στην ευρωπαϊκή ενότητα και συνεφώνησαν επί της ανάγκης να επιτευχθεί η διαδικασία για την ένωση της Ευρώπης. Και αν κράτος και λόγος αντικαταστήσουμε την προσιρότητα με την εθνικότητα, αλλά και την μεμψημυρία με αισιοδοξία, ασφαλώς θα επιτύχουμε. Και θα ανοίξουμε καινούργιες ορίζοντες για το έθνος και μια ζωή καλύτερη και ασφαλέστερη για τις ερχόμενες γενιές. Στις 29 Σεπτεμβρίου του 1974, ενώ είχε ήδη επιτραπεί η επαναλειτουργία των πολιτικών κομμάτων και είχε δρομολογηθεί η ταχεία διενέργεια εκλογών, ο Πρωθυπουργός Κωνσταντίνος Καραμαλής ανακοίνωσε την ίδρυση νέου πολιτικού κόμματος. Η Νέα Δημοκρατία θα αποτελέσει τον κύριο πολιτικό σχηματισμό της φιλελεύθερης κεντροδεξιάς στις επόμενες δεκαετίες έως και τις ημέρες μας. Έκρινα ως εκ τούτου ότι το καθήκον μου επέβαλε να συμβάλλω θετικά στη διαμόρφωση της νέας πολιτικής μας ζωής. Έκρινα ότι όφελα να δημιουργήσω μια μεγάλη πολιτική δύναμη που θα ήταν ικανή να κατακτήσει την εμπιστοσύνη της πλειοψηφίας του ελληνικού λαού. Πλειοψηφίας η οποία θα επέτρεπε να κυβερνηθεί η χώρα στις κρίσιμες αυτές στιγμές κατά τρόπο σταθερών και γόνιμων. Να δημιουργήσει μια παράταξη που θα επέτρεπε τον κατακαιρματισμό των πολιτικών δυνάμεων της χώρας και την πολιτική αστάθεια που είναι ο πρόδρομος της χρεοκοπίας της δημοκρατίας. Μια δύναμη που θα δημιουργούσε νέο πολιτικό κλίμα και θα επέτρεπε την επάνωδο
στην οτροπία και τα σεξες του παρελθόντος. Μια δύναμη τέλος που θα είναι ικανή να δώσει στη χώρα ένα σύνταγμα ελληνικό. Ένα σύνταγμα δηλαδή που χωρίς να αντιγράφει ξένα πρότυπα θα ανταποκρίνεται στις ειδικές συνθήκες του τόπου μας. Ένα σύνταγμα που θα είναι αληθινά δημοκρατικό και συγχρόνως θα επιτρέπει στην κυβέρνηση να δρά με ταχύ και αποδοτικό ρυθμό. Ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης το πρωί της Τρίτης μίλησε στη συνεδρίαση της Γαλάζιας Κοινοβουλευτικής Ομάδας. Το βράδυ θα παραστεί σε εκδήλωση για την επέτειο ίδρυσης της κυβερνώσας παράταξης στα κεντρικά γραφεία της Πειραιός. Ενώ έστειλε ξεκάθαρο μήνυμα στην Τουρκία μετά τις τελευταίες προκλήσεις της Άγκυρας, λέγοντας πως οι ανιστόρητες απειλές συντρίβονται στις κόκκινες γραμμές μας. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, δεν θα υπήρχε ίσως καλύτερη μέρα για την συνεδρίασή μας από τη σημερινή. Από τα 408 γενέθλια της μεγάλης μας παράταξης της Νέας Δημοκρατίας. Επέτειο που γιορτάζουμε εδώ, στο χώρο του Κοινοβουλίου, δηλώνοντας την πίστη μας στη δημοκρατία και την τιμούμε με τους εκλεγμένους εκπροσώπους των πολιτών, αναδεικνύοντας την άρρηκτη σχέση μας με την κοινωνία, σε μία συγκυρία μάλιστα που δικαιώνεται εμφατικά η ταυτότητα της Νέας Δημοκρατίας, όπως την προσδιορίσε ο ιδρυτής της. Θα υπηρετούμε πάντα και μόνο τα αληθινά συμφέροντα του έθνους, πέρα και πάνω από τις παραπλανητικές ετικέτες της δεξιάς, του κέντρου και της αριστεράς. Αυτό σημείωνε η διακήρυξη της 4ης Οκτωβρίου του 1974 με την υπογραφή του ιδρυτή μας, του Κωνσταντίνου Καραμαλή. Οι ανιστόρητες ορέξεις και απειλές συντρίβονται στις δικές μας κόκκινες γραμμές. Παρόντες στα μέλη της Πολιτικής Επιτροπής, οι βουλευτές και οι γραμματείς της Νέας Δημοκρατίας, στους οποίους ο κύριος Μητσοτάκης εξέπεμψε μήνυμα ενότητας και εξωστρέφειας και έκανε ειδική αναφορά στο νομοθετικό έργο της Νέας Δημοκρατίας και ευχαρίστησε τους γαλάζιους βουλευτές της παράταξης. Πρόκειται άλλωστε για μια προσπάθεια που ειδικά εσείς, η κοινοβουλευτική ομάδα της Νέας Δημοκρατίας, την γνωρίζετε καλά. Και τη γνωρίζετε ως πρωταγωνιστές ενός νομοθετικού έργου, το οποίο με βάση τα στατιστικά στοιχεία του Κοινοβουλίου, κύριε Πρόεδρε, δεν έχει πάνω από 6.000, επαναλαμβάνω, 6.000 ομιλίες στην Ολομέλεια και σε όλες τις ειδικές επιτροπές της Βουλής. Σταθήκατε στο ύψος των απαιτήσεων που έχουν οι πολίτες, αλλά και η παράταξη. Σας ευχαριστώ από καρδιάς για τη σπουδαία δουλειά που κάνετε. Νομίζω ότι δύσκολα κάποιος πρωθυπουργός θα μπορούσε να αναμένει περισσότερα από τους βουλευτές του. Και δεν είναι μόνο οι αριθμοί που δηλώνουν το μέγεθος της προσφοράς, αλλά είναι και η ποιότητα της δράσης σας. Με προσήλωση στον κανονισμό της Βουλής, με διάθεση για δημιουργική, για επικοδομητική κριτική, ώστε τα νομοσχέδια να γίνονται καλύτερα, με σεβασμό πάντα στις αντίπαλες κοινοβουλευτικές ομάδες, κυρίως όμως με πάγια επιδίωξη της ευρύτερης συνενέσης. Αυτό άλλωστε σημαίνει στην πράξη παραγωγικός κοινοβουλευτισμός.
Στα γενέθλια της ίδρυσης της Νέας Δημοκρατίας αναφέρθηκαν ο Υπουργός Υποδομών και Μεταφορών Κώστας Καραμαλής, ο βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας Τάσος Χατζηβασιλείου, ο Αντιπεριφερειάρχης Παναγιώτης Σπυρόπουλος, αλλά και ο Πρόεδρος της Νομαρχιακής Θεόδωρος Καμπούρης. Την σημερινή επέτειο συμπλήρωσης των 48 χρόνων από την ίδρυση της Νέας Δημοκρατίας χαιρετίζουν οι βουλευτές του νομού Σερών. Ο Υπουργός Υποδομών και Μεταφορών Κώστας Καραμαλής, με ανάρτησή του στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και με σχετικό βίντεο, αναφέρεται στη σημερινή ημέρα λέγοντας: «Στις 4 Οκτωβρίου του 1974, ο Κωνσταντίνος Καραμαλής ιδρύει τη Νέα Δημοκρατία, τη μακροβιότερη και πιο σταθερή πολιτική δύναμη της σύγχρονης ιστορίας μας. Την παράταξη που αποτέλεσε τον εγγυητή για την ομαλή μετάβαση και την εγκαθίδρυση της δημοκρατίας, αλλά και τον θεμελιωτή ενός σύγχρονου κράτους, οικονομικής ευημερίας και κοινωνικής δικαιοσύνης. Την παράταξη του ορθού λόγου και του μέτρου, που σε κάθε κρίσιμη στιγμή προέταξε το εθνικό συμφέρον πάνω από το κομματικό και στάθηκε υπεύθυνα στη σωστή πλευρά της ιστορίας. 48 χρόνια μετά, η Νέα Δημοκρατία συνεχίζει να αποτελεί διαχρονικό πυλώνα ασφάλειας, σταθερότητας και προόδου για την πατρίδα μας. Και να διέπεται από τις ίδιες ακριβώς αξίες και αρχές που εξακολουθούν σήμερα να είναι πιο επίκαιρες από ποτέ». Στα 48 χρόνια από την ίδρυση της Νέας Δημοκρατίας αναφέρεται με ανάρτησή του και ο βουλευτής Ερών Αναστάσιος Χατζηβασιλείου. Πιο συγκεκριμένα, ο κύριος Χατζηβασιλείου τονίζει: «Οι ιδέες μας απαντούν στις ανάγκες της κοινωνίας εδώ και 48 χρόνια. Από τον Κωνσταντίνο Καραμαλή μέχρι τον Κυριάκο Μητσοτάκη, η Νέα Δημοκρατία είναι η παράταξη της ευθύνης, η παράταξη των μεγάλων επιλογών. Χρόνια πολλά». Στα γενέθλια της ίδρυσης του κόμματος της Νέας Δημοκρατίας αναφέρθηκε επίσης και ο Αντιπεριφερειάρχης Ερών Παναγιώτης Σπυρόπουλος, λέγοντας πως η Νέα Δημοκρατία εδώ και 48 χρόνια παραμένει στην πρώτη γραμμή. Υπηρετεί τη δημοκρατία, την ευρωπαϊκή προοπτική και την ανάπτυξη της οικονομίας. Ο κύριος Σπυρόπουλος δεν παρέλειψε να αναφερθεί και στα ιδιαίτερα προβλήματα που έχουν προκύψει, στέλνοντας μήνυμα ενότητας. 48 χρόνια στην πρώτη γραμμή. Στα 40 χρόνια ένα κόμμα που υπηρετεί την δημοκρατία, την ευρωπαϊκή προοπτική, την ανάπτυξη της οικονομίας και βοήθησε πάρα πολύ στις στρατηγικές επιλογές αυτού του τόπου. Όσον αφορά τις κεντρικές πολιτικές επιλογές, η Νέα Δημοκρατία μόνο δικαιωμένη μπορεί να νιώθει, γιατί όλοι οι υπόλοιποι ακολούθησαν, αν δεν ήταν απέναντι κατά το παρελθόν. Πρέπει βέβαια τα κόμματα να έρθουν κοντά στους πολίτες και να καταλάβουν τους πολίτες, γιατί τα προβλήματα είναι πολλά. Δυστυχώς, μετά από μια δεκαετία οικονομικής δυσπραγίας, είχαμε την πανδημία και τώρα τον πόλεμο. Προβλήματα πολλά και καθημερινά επιβίωσης. Επιβίωσης του πολίτη, όλων των πολιτών, γιατί λίγο πολύ όλων χτυπάει την πόρτα. Γι' αυτό θα πρέπει να είμαστε ενωμένοι, να στηρίξουμε τα κόμματα, αλλά και τα κόμματα να στηρίξουν τους πολίτες. Έτσι κι αλλιώς οι πολίτες είναι αυτοί που αποτελούν τα κόμματα. Σε κάθε περίπτωση, η Νέα Δημοκρατία έχει θετικό πρόσημο όσον αφορά το πολιτικό γίγνεσθε αυτής της χώρας. Καθώς επίσης και ο πρόεδρος της ΔΕΕΠ, πρωινόδες Ερών, Θεόδωρος Καμπούρης. Ακριβώς, μια γιορτή για τη Νέα Δημοκρατία. Τα 48 χρόνια είναι γεγονός. Η παράταξη μεγαλύτερη στην Ελλάδα πέρασε πολλά δύσκολα χρόνια. Είναι η παράταξη βέβαια η Νέα Δημοκρατία, η οποία εδραίωσε τη Δημοκρατία. Ο Κωνσταντίνος Καραμαλής, ο ιδρυτής της Νέας Δημοκρατίας, ο συμπατριώτης μας, που τυχαίνει να είναι μεγάλη τιμή και για μας και εδώ που βρισκόμαστε, ακόμη μεγαλύτερη στο σπίτι μας στη Νέα Δημοκρατία, στην ΟΔΕ, στη ΔΕΕΠ Σερών. Έτσι λοιπόν αισθανόμαστε μια συγκίνηση, μπορώ να πω, για όλα αυτά τα χρόνια που περάσανε. Τυχαίνει σήμερα να είμαστε εμείς εδώ, αλλά πολύ μεγάλος πληθυσμός ανθρώπων της Ερέων έχουν δώσει τη βαρύτητα σε αυτήν την κομματική οργάνωση, στη Νέα Δημοκρατία σε επίπεδο νομού. Αλλά μην ξεχνάμε ότι και σε επίπεδο Ελλάδος έχουν περάσει ηγέτες πάρα πολύ μεγάλοι από τη Νέα Δημοκρατία που σημάδεψαν τη δημοκρατία κυριολεκτικά στην Ελλάδα. Έτσι λοιπόν η Νέα Δημοκρατία έπαιξε ένα ρόλο σημαντικό για να βρισκόμαστε σήμερα εδώ. Είπα για την εδραίωση δημοκρατίας, αλλά μην ξεχνάμε ότι περάσαμε δύσκολες στιγμές για τη χώρα μας. Είναι η είσοδος στην Ευρωπαϊκή Ένωση που έπαιξε πάρα πολύ μεγάλο ρόλο. Αν και κάποιοι προσπάθησαν να μας βγάλουν με νύχια και με δόντια, η Νέα Δημοκρατία σε όλες τις φάσεις προσπάθησε και έμεινε η χώρα μας μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και αυτό το αποτέλεσμα φαίνεται σήμερα και νομίζω είναι έμπρακτο πώς πάει η οικονομία και πώς πάει η Ελλάδα με τις συνθήκες που υπάρχουν.
Κάθε μέρα όλοι μας οι πελάτες κερδίζουν και από τις προσφορές μας και από την κάρτα Κάντζας. Μέχρι την Τετάρτη 5 Οκτωβρίου. Κουάχιρ Δημητριακά τραγανές μπουκές 450 γραμμάρια 30% πιο φθηνά. Τυρί κρέμα κολλιός 500 γραμμάρια μόνο 3,30. Κάθε μέρα στα κρεοπολία μας τα πιο εκλεκτά ντόπια ελληνικά κρέατα. Κιμάς ανάμεικτος το κιλό μόνο 6,90. Φιλέτο στήθος από ελληνικό νοπό κοτόπουλο μόνο 7,60 το κιλό. Μπριζόλες χοιρινές, μόνο 5,70 το κιλό. Αλλά και ατομικά τσουρεκάκια από το φούρνο μας στο Καρβέλι, 10 λεπτά φθηνότερα. Συνεχίστε να κάνετε τις αγορές σας χρησιμοποιώντας την κάρτα Κάντζας κάθε φορά που ψωνίζετε και αυξήστε τις πιθανότητες να είστε εσείς ένας από τους τυχερούς της επόμενης κλήρωσης. Έως 500 δώρα, αλλά και ένας υπερτυχερός κερδίζει 300 ευρώ δώρο επιταγή για τα ψώνια του. Supermarket Kansas. Είμαστε εδώ για να σας προσφέρουμε μόνο τα καλύτερα. Προχωράμε βήμα-βήμα, χέρι-χέρι, χωρίς δισταγμό. Στηριζόμενοι στην εμπιστοσύνη που μας δείχνετε τόσα χρόνια. Προχωράμε μπροστά, δημιουργώντας νέες συνθήκες για νέες καλλιέργειες και προϊόντα ζωής. Ήρθε η στιγμή να ξεπεράσουμε τις παλιές τακτικές, να φέρουμε το νέο. Βασιζόμενοι στις δυνάμεις μας, στην εμπειρία χρόνων και στην άριστη επιστημονική κατάρτιση των γεωπόνων μας. Για να καρποφορήσουμε το μέλλον μας, για να σας προσφέρουμε το καλύτερο. Αγροεφόδια Παπαπαναγιώτου. Μια ζωή μαζί. Κεντρικό κατάστημα Εμμανουήλ Ανδρώνικου και Νικολάου Πλαστήρα 9, Σέρες. Υποκαταστήματα 5 χιλιόμετρο Σερώνη Κρήτας. Εθνική Οδός Βαλτερού Ηράκλειας. Διασταύρωση Θολού Νέα Ζύχνης. Χαρούπι, χαρουπάμελο. Και πετινέζι. Αυτά τα έχει αυτό. Εγώ του βάζω τυρί κότατζ με λίγο άνηθο ή αυγό με αβοκάντο ή γιαούρτι με μέλι. Και γίνεται της διαιτολόγου. Αυτό πρέπει να είναι πολύ ωραίο παξιμάδι. Δεν είναι παξιμάδι. Είναι παξαμάς. Τα 48 χρόνια λοιπόν συμπληρώνονται φέτος από την ίδρυση της Νέας Δημοκρατίας. Πάμε να μιλήσουμε τώρα με τον βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας της ΣΕΡΕΣ, τον κύριο Τάσο Χατζηβασιλείου, που είναι στη τηλεφωνική μας γραμμή. Καλησπέρα κύριε Χατζηβασιλείου. Καλησπέρα σας από την εκδήλωση που έχει στην ουσία η Νέα Δημοκρατία αυτή τη στιγμή στην Αθήνα, παρουσία του Πρωθυπουργού 48 χρόνια από την ίδρυση της παράταξής μας. 48 χρόνια λοιπόν Νέα Δημοκρατία, τι σημαίνει αυτό και για τους πολίτες αλλά και για τους πολιτικούς? Σήμερα γιορτάζει, κύριε Καπετάνια, η μεγάλη φιλελεύθερη παράταξη της χώρας. Παράταξη την οποία ίδρυσε ο Κωνσταντίνος Καραμανλής, ένας ευπατρίδης πολιτικός, ο σύγχρονος εθνάρχης, ο οποίος έθεσε από την αρχή τα μεγάλα προτάγματα για τη σύγχρονη ελληνική κοινωνία. Και από την εποχή του Καραμανλή μέχρι σήμερα, στις ημέρες του Κυριάκου Μητσοτάκη, η Νέα Δημοκρατία εδώ και 48 χρόνια έχει υποδειχθεί παράταξη των υπεύθυνων αποφάσεων, των υπεύθυνων επιλογών, που έχει βάλει πάντα τη χώρα στην σωστή πλευρά της ιστορίας. Και παρά τις όποιες αστοχίες έχουν σημειωθεί, άλλωστε όλες οι κυβερνήσεις στις θητείες τους αυτά τα χρόνια έχουν και στιγμές δύσκολες, η Νέα Δημοκρατία πάντοτε στη γενική της εικόνα παραμένει η παράταξη του μέτρου, αλλά και η παράταξη της ευθύνης. Είμαστε λοιπόν υπερήφανοι όλοι εμείς οι βουλευτές και τα στελέχη της Νέας Δημοκρατίας που υπηρετούμε αυτήν την παράταξη, η οποία με τη σειρά της εδώ και 48 συναπτά έτη βρίσκεται στην υπηρεσία της πατρίδας και κυρίως του ελληνικού λαού. Και ο Πρωθυπουργός σήμερα αυτό το μήνυμα έστειλε και από την Βουλή, από την κοινοβουλευτική μας ομάδα, αλλά και εδώ από την εκδήλωση που λαμβάνει η χώρα στα γραφεία του κόμματός μας στην Αθήνα, ότι η Νέα Δημοκρατία παραμένει η ασφαλής εγγύηση για τον τόπο. Και στις ερχόμενες εκλογές, κύριε Καπετάνια, μην αμφιβάλλετε, το διακύβευμα θα είναι σαφές. Σταθερότητα ή αστάθεια και περιπέτειες. Μία αυτοδύναμη κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας θα είναι και πάλι η λύση στα προβλήματα, η μόνη υπεύθυνη απάντηση στις κρίσεις που έχει να αντιμετωπίσει ο τόπος και η σύγχρονη κοινωνία σήμερα. Πάντως με τον ισχύοντα εκλογικό νόμο δεν ξέρω κατά πόσο είναι εύκολο να γίνει μια αυτοδύναμη κυβέρνηση όπως είπατε. Δεν θα είναι εύκολο, σχεδόν μαθηματικός αδύνατον, κύριε Καπετάνια. Άλλωστε ο κ. Τσίπρας είχε ψηφίσει
την ευθύνη λογική για την επόμενη φορά. Γνωρίζετε όμως ότι αν δεν σχηματιστεί κυβέρνηση την πρώτη φορά, πράγμα που σας είπα σχεδόν απίθανο, οι δεύτερες εκλογές τότε θα μπορούν να δώσουν αυτοδύναμη κυβέρνηση. Και εδώ θέλω να είμαι σαφή σε κάτι. Η Νέα Δημοκρατία δεν επιθυμεί την αυτοδυναμία επειδή είναι μια παράταξη εξουσιομανής ή αρχομανής. Η Νέα Δημοκρατία επιθυμεί την αυτοδυναμία διότι είναι, όπως σας είπα, η ασφαλέστερη επιλογή για να οδηγήσει το καράβι προς τα εμπρός. Και αυτός είναι ο στόχος μας και είμαι απολύτως πεπισμένος ότι οι Έλληνες πολίτες, όταν θα έρθει εκείνη η ώρα, θα ψηφίσουν υπεύθυνα και θα επιβραβεύσουν την στιβαρή διακυβέρνηση της χώρας από τον Κυριάκο Μητσοτάκη, ο οποίος παρά τις απίστευτες κρίσεις που ζήσαμε από την πανδημία του κορονοϊού μέχρι την υβριδική απειλή της Τουρκίας και τώρα την ενεργειακή κρίση και τον πόλεμο στην Ουκρανία, έχει κρατήσει τη χώρα όχι μόνο όρθια, αλλά την έχει οδηγήσει και μπροστά. Παρά τις δυσκολίες, η χώρα έχει κερδίσει το στοίχημα της ανάπτυξης, έχει κερδίσει το στοίχημα της ασφάλειας, έχει επανακάμψει ουσιαστικά διεθνώς και έχει ανακτήσει την αξιοπιστία της. Είμαι βέβαιος ότι οι πολίτες θα το εκτιμήσουν και θα κάνουν την επιλογή αυτή όταν θα έρθει η ώρα της κάλπης. Κύριε Χατζηβασιλείου, σήμερα πόσο κοντά είναι τα κόμματα στον πολίτη? Κοιτάξτε, δεν μιλάμε για όλα τα κόμματα. Εγώ μπορώ να σας πω πόσο κοντά είναι η δικιά μας. Ναι, η Νέα Δημοκρατία και αν βλέπετε στα άλλα κόμματα μια διαφοροποίηση. Απολύτως είναι κοντά, διότι η Νέα Δημοκρατία έρχεται, όπως σας είπα, να απαντήσει στα προβλήματα του πολίτη. Παρά τις δυσκολίες, για παράδειγμα, η Νέα Δημοκρατία και η κυβέρνηση Μητσοτάκη έχουν από την πρώτη στιγμή σταθεί στο πλευρό των πολιτών με την ενεργειακή κρίση. Μόνο για το μήνα Οκτώβριο, για παράδειγμα, 1,1 δις θα δώσει το κράτος για να στηρίξει νοικοκυριά και επιχειρήσεις απέναντι στη δυσκολία των λογαριασμών ενέργειας. Αυτό τι σημαίνει? Ότι η Νέα Δημοκρατία είναι σε συνεχή επαφή με την κοινωνία. Ακούει, αντιδρά, λαμβάνει τις σωστές αποφάσεις και κυρίως στηρίζει τους πολίτες με επίκεντρο τους περισσότερο αδύναμους. Τα άλλα κόμματα δυστυχώς βλέπω με τα λύπης μου ότι είναι κολλημένα στον παλαιοκομματικό ή θα έλεγα μικροκομματικό πολιτικό λόγο, ο οποίος πολλές φορές τα εγκλωβίζει σε μια λογική αντιπολίτευσης για την αντιπολίτευση. Εγώ θα ευχόμουν από την αντιπολίτευση να έχει να προσφέρει περισσότερες προτάσεις. Προτάσεις εναλλακτικές για τα προβλήματα του τόπου. Γιατί έτσι επιτελεί και πιο σωστά το ρόλο της η κάθε αντιπολίτευση. Δυστυχώς σήμερα βλέπουμε από την αντιπολίτευση να αναλώνεται σε μικροκομματικές κόντρες οι οποίες δεν προσφέρουν στον πολίτη εναλλακτικές λύσεις. Διαφορετικά δεν θα βλέπατε στις δημοσκοπήσεις αυτήν την διαφορά που έχει η Νέα Δημοκρατία σήμερα από τους υπολείπους. Θα αποτυπωνόταν μια διαφορετική πραγματικότητα. Η αντιπολίτευση παλεύει να αλλάξει τα δεδομένα, αλλά μέχρι στιγμής δεν το έχει καταφέρει και είμαι βέβαιος ότι δεν θα τα αλλάξει ούτε μέχρι την ώρα της επόμενης εκλογικής αναμέτρησης. Βέβαια, η επόμενη εκλογική αναμέτρηση θα είναι και η καλύτερη δημοσκόπηση, μια και αναφερθήκατε σε αυτές, και πραγματικά θα δούμε εκεί ο ελληνικός λαός τι πολύ λέει. Σωστά. Πολύ σωστά. Σας ευχαριστώ, κύριε Χατζηβασιλείου. Καλό βράδυ, να είστε καλά. Καλό βράδυ. Αλλάζουμε τώρα κλίμα. Παγκόσμια ημέρα των αδέσποτων ζώων η σημερινή και εξ αφορμής της ημέρας η πρόεδρος οργάνωσης Κτηνίατρη σε δράση ανακοίνωσε πως θα διενεργηθεί τριήμερο δωρεάν πρόγραμμα στηρώσεων σε αδέσποτες γάτες του Δήμου Σερών. Παγκόσμια ημέρα των αδέσποτων ζώων η 4η Οκτωβρίου και δεν είναι υπερβολή να πούμε πως εκατομμύρια είναι τα αδέσποτα ζώα που γεννούνται στους δρόμους, επιβιώνουν κάτω από άθλιες συνθήκες και τις περισσότερες φορές χάνουν τη ζωή τους με βασανιστικό τρόπο. Σκοπός της σημερινής ημέρας είναι η ευαισθητοποίηση των πολιτών και να μην ξεχνούν ότι η ζωή των αδέσποτων ζώων τις περισσότερες φορές είναι στα χέρια τους. Η πρόεδρος της οργάνωσης Κτηνίατρη σε δράση, που εδρεύει στην πόλη των Σερών και επιστημονική σύμβουλος του Φιλοζωικού Ομίλου Σερών, κυρία Ζωή Κοντού, στέλνει το δικό της μήνυμα. Καταρχάς, καλησπέρα από τη Σέριφο, που βρισκόμαστε εδώ για πολλωστή φορά για δράση σχετικά με αδέσποτα ζωάκια και ιδιαίτερα τις γατούλες του νησιού. Σήμερα ναι, Παγκόσμια Μέρα των Ζώων για όλα τα ζώα να πούμε, αλλά ιδιαίτερα για αυτά που βρίσκονται πιο κοντά σε εμάς, για τα κατοικίδια ζώα, τα αδέσποτα, είτε αυτά είναι σκύλοι είτε είναι γατούλοι. Να
έχουμε το σύνθημα στη ζωή μας ότι όλα αυτά τα ζώα δεν υπάρχουν για μας, για την δική μας ευχαρίστηση και εξυπηρέτηση, αλλά ζουν γύρω μας, στα σπίτια μας, στις οικογένειάς μας, μαζί με μας, ως συγκάτοικοι και σύντροφοι σε αυτή τη ζωή. Άρα λοιπόν και σε αυτά τα ζώα αξίζει να νιώσουν τι είναι ένα χάδι ανθρώπινο, τι είναι η αγάπη του ανθρώπου, τι είναι η προστασία, η φροντίδα, το φαγητό, αλλά και σε εμάς τους ίδιους, να το ξέρετε πολύ περισσότερο, αξίζει να καταλάβουμε πώς και τι σημαίνει και πόσο μοναδική είναι η αγάπη ενός ζώου. Πού έχω να στείλω ως μήνυμα από εδώ που είμαι? Ευτυχώς φαίνεται πως η εικόνα αρχίζει σιγά σιγά να αλλάζει και οι πολίτες, κυρίως οι νεαρότερης ηλικίας, δείχνουν να είναι πιο ενημερωμένοι και πιο ευαισθητοποιημένοι. Ναι, αυτό είναι ένα θέμα πολιτισμού. Άρα λοιπόν, όσο δουλεύουμε και εργαζόμαστε και οι φιλοζωικές οργανώσεις και οι φορείς και η πολιτεία μας πάνω σε αυτό το κομμάτι, με την παιδεία, την ενασχόληση των νεαρών πολιτών που αυτοί μεταδίδουν και αυτό το κομμάτι του πολιτισμού στους μεγαλύτερους, μπορούμε να έχουμε και έχουμε ήδη πολλά πολλά αποτελέσματα και μεγαλύτερη έτσι αφύπνιση και ευαισθητοποίηση όλων των πολιτών αναφορικά στο θέμα όχι μόνο αδέσποτα ζώα, αλλά ζώα γενικότερα. Η κυρία Κοντού, εξ αφορμής της σημερινής ημέρας, ανακοίνωσε πως ο Φιλοζωικός Όμιλος Σερών τη χρονική περίοδο από τις 11 Οκτωβρίου έως και τις 13 θα πραγματοποιήσει τριήμερο πρόγραμμα δωρεάν στηρώσεων σε αδέσποτες γατούλες και θα είναι η τρίτη φορά που θα διενεργηθεί ένα τέτοιο πρόγραμμα προσφοράς προς τους πολίτες, οι οποίοι καλούνται να βοηθήσουν με την εθελοντική τους συμμετοχή μεταφέροντας τις γατούλες στις εγκαταστάσεις της οργάνωσης η οποία θα τους παρέχει όλο τον απαραίτητο εξοπλισμό. Να σας πω ότι φέτος το 2022 στις ΣΕΡΕΣ έχουμε πραγματοποιήσει ως χορηγία η οργάνωση κτηνίατρη σε δράση δύο φορές τέτοια προγράμματα. Την πρώτη φορά σε συνεργασία με τον Δήμο Σερών, ο οποίος φιλοξένησε την κτηνιατρική μας ομάδα, και τη δεύτερη φορά με την Περιφερειακή Ενότητα Σερών. Αλλά τώρα, αφού με ρωτάτε, και εξ αφορμής της Παγκόσμιας Ημέρας των Ζώων, ο Φιλοζωικός Όμιλος Σερών θα αναλάβει αυτό το κομμάτι για ένα τριήμερο και με τη χορηγία της οργάνωσης κτηνίατρης σε δράση θα προσφέρει δωρεάν στηρώσεις γατών αποκλειστικά στο κέντρο διάσωσης της οργάνωσης από την 3η 11 Οκτωβρίου, την άλλη εβδομάδα δηλαδή, μέχρι και την 5η 13 Οκτωβρίου, να επαναλάβω, αποκλειστικά για γατούλες του Δήμου Σερών. Θα παρέχετε στους πολίτες και όπως τις προηγούμενες φορές τα απαιτούμενα, εννοώ τα box μεταφοράς ή τυχόν γατοπαγίδες? Όλος ο απαραίτητος εξοπλισμός που απαιτείται θα μπορεί να έχονται οι πολίτες, οι συμπολίτες μας να παίρνουν από το κέντρο διάσωσης είτε παγίδες είτε κλουβάκια για να μπορούν να μας μεταφέρουν τα ζώα. Να μην περιμένουν από τους κτηνιάτρους να βγουν στον δρόμο να τα μαζέψουν. Θα πρέπει οι ίδιοι να τα φέρουν. Είναι όμως κάτι πάρα πολύ εύκολο με τον κατάλληλο εξοπλισμό. Άρα να ενημερώσουμε τους πολίτες να το έχουν στο νου τους, να αρχίσουν να οργανώνονται κι αυτοί, ούτως ώστε από τις 11 του μηνός να μπορείτε να ξεκινήσετε. Ναι, κυρία Σπρίδων, να μας πούνε να μην περιμένουμε να γεμίσουμε πάλι γατάκια, νεογέννητα, μωρά που είτε είναι άρρωστα, είτε πατιούνται από τα αυτοκίνητα, είτε τα πετάμε στους κάδους, για να φωνάζουμε τις φιλοζωικές να τα σώσουν και να τα περιθάλψουν. Μπορούμε να προλάβουμε όλο αυτό το φαινόμενο, παίρνοντας κι εμείς, αναλαμβάνοντας ένα μικρό κομμάτι εθελοντισμού και δράσης. Το θέμα της αποκομιδής των σάπιων φρούτων και λαχανικών τονίστηκε ιδιαίτερα από τον Δήμαρχο Αλέξανδρο Χρυσάφη κατά τη διάρκεια της επίσκεψής του σήμερα στη Λαϊκή Αγορά. Όπως είπε, πρέπει να γίνεται η αποκομιδή όλων των φρούτων και λαχανικών ώστε να διατηρείται η πόλη καθαρή. Το θέμα της αποκομιδής των σάπιων φρούτων και λαχανικών τονίστηκε ιδιαίτερα από τον Δήμαρχο Σερών, κύριο Αλέξανδρο Χρυσάφη, κατά τη διάρκεια επίσκεψής του στη Λαϊκή Αγορά της πόλης των Σερών. Όπως τόνισε, πρέπει να γίνεται αποκομιδή όλων των σάπιων φρούτων και λαχανικών, ώστε να διατηρείται η πόλη καθαρή, σε αντίθετη περίπτωση θα υπάρξει πρόστιμο. Όλη εδώ η παραγωγή εδώ, τα φρούτα παλιά τέτοια, τα βάζει στους κάτους. Θα τελειώσω. Λοιπόν, αν αυτό το πράγμα συνεχιστεί, γιατί έχουμε τεράστιο πρόβλημα, αν συνεχιστεί, όλοι εδώ θα πάτε να πάρετε πρόστιμο. Δεν είναι γίνεται. Αν λοιπόν δούμε από εδώ και πέρα στην αποκομιδή που κάνουμε σάπια φρούτα και λαχανικά εδώ πέρα, κυρίως φρούτα εκεί πέρα. Φρούτα. Λοιπόν, αν τα ξαναδούμε, δεν ξέρω, επειδή δεν μπορούμε να τσεκάρουμε πιο, θα πάμε. Εντάξει, συμπλήρωση λέμε. Θα πω και εγώ τι δικά σου.
Ήρθε ο αντιδήμαρχος, μας είπε δύο φορές το τι πρέπει να κάνουμε. Ναι. Το σεβαστήκαμε και το κάνουμε αυτό το πράγμα. Ναι, εγώ όμως ακούω παράπονα από τους πολίτες. Από τη μεριά τους, οι παραγωγοί δήλωσαν ότι το κάνουν, αλλά ο δήμαρχος τόνισε ότι πολλοί πολίτες παραπονιούνται και θέλουν αυτό να αλλάξει. Ναι, μπορούμε να το έκανα. Με καθαρό. Με αυτό, αυτό εγώ θέλω καθαρή την πόλη από τους πολίτες και από εσάς. Ναι. Πρέπει να σεβόμαστε αυτό το πράγμα, γιατί εμείς εδώ πουλάμε. Θα σεβόμαστε αυτό το πράγμα. Θα υπάρξει πάλι αυτή η κατάσταση να έχουμε κάδους μέσα και να βρωμάνε από τα σάπια που γίνονται. Δεν ξέρω ποιος θα το κάνει, αλλά όλοι αυτοί εδώ θα τα υποστούν. Εντάξει. Σύμφωνα με τον Δήμαρχο, θα πρέπει να ενημερωθούν και οι υπόλοιποι παραγωγοί ώστε να το πράξουν και θα γίνει έλεγχος από την καθαριότητα. Παρακαλώ, ενημέρωση και όλους τους άλλους ότι η δουλειά θα είναι για όλους το ίδιο. Εδώ τους κατοίκους όλους. Εγώ σήμερα ήδη θα τους μιλάω έναν. Η καθαριότητα θα τα τσεκάρει. Και όποιος θα τα πετάξει θα το πάρουν το όνομα. Δεν ξέρω ποιος. Εγώ δεν θα κάνω. Εάν δεν κάνουμε έτσι, θα έχουμε. Ευχαριστώ πολύ, χαρήκαμε. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Υπάρχει λόγος που τη λένε ευαίσθητη περιοχή, γιατί χρειάζεται όχι απλά απορροφητικότητα, αλλά sensitive φροντίδα που σέβεται το δέρμα. Τώρα η Everyday Sensitive with Cotton φέρνει διπλή καινοτομία, με ακόμη πιο φιλικό κάλυμα με βαμβάκι και πυρήνα Center Plus για απίστευτη προστασία από διαρροές. Everyday Sensitive with Cotton, η πιο απορροφητική sensitive με άγγιγμα από βαμβάκι. Την ενέργεια δεν πρέπει να τη στερούμαστε, αλλά δεν πρέπει και να τη σπαταλάμε. Γι' αυτό η Προτέργεια δημιούργησε το νέο πρόγραμμα Προτέργεια Energy Save. Τώρα μειώνεις την κατανάλωσή σου και για τις κιλοβατόρες που εξοικονομείς σε σχέση με την περσινή χρονιά, εμείς σου μηδενίζουμε τη χρέωση για άλλες τόσες. Περισσότερα στο protergia.gr ή κάλεσε το 18311. Ξέρεις τη δουλειά σου καλύτερα από τον καθένα. Πώς να πλάσεις με τα χέρια σου αυτό που γέννησε το μυαλό. Τι χρειάζεται ένα πιάτο για να πλημμυρίσει το στόμα με γεύσεις. Και ένα λουλούδι για να γεμίσει τα μάτια με χρώματα. Ξέρεις τι θα πει φιλοξενία και πώς πρέπει να είναι ένα ζεστό δωμάτιο. Ξέρεις τη δουλειά σου καλύτερα από τον καθένα. Τώρα ξέρεις και πώς να την αναπτύξεις. Με το πρόγραμμα Ελλάδα 2.0 που στηρίζει τον ψηφιακό μετασχηματισμό των μικρομεσαίων επιχειρήσεων. Για να φτάσουν ακόμα πιο μακριά. Να προσφέρουν ακόμα καλύτερες υπηρεσίες και ακόμα πιο γρήγορες συναλλαγές. Μπες τώρα στο digitalsme.gov.gr και εξασφάλισε το ποσό ψηφιακής ενίσχυσης της επιχείρησής σου. Μία δράση του Υπουργείου Ψηφιακής Διακυβέρνησης. Εθνικό Σχέδιο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας Ελλάδα 2.0. Με τη χρηματοδότηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης Next Generation EU. Συνεχίζεται κανονικά το πρόγραμμα αποκομιδής των ογκωδών στο Δήμο Σερών. Μάλιστα, αυτή την εποχή, κάθε χρόνο υπάρχει αυξημένη κίνηση καθώς γίνονται ανακαινήσεις, αλλά και οι φοιτητές που κάνουν μετακομίσεις. Συνεχίζεται κανονικά το πρόγραμμα αποκομιδής ογκωδών στο Δήμο Σερών. Το πρόβλημα όμως που παραμένει, σύμφωνα με τον αρμόδιο αντιδήμαρχο, είναι ότι οι πολίτες δεν ενημερώνουν την υπηρεσία καθαριότητας για τα ογκώδη που απορρίπτουν, με αποτέλεσμα να μένουν δίπλα στους κάδους μέχρι και 15 μέρες. Με τα ογκώδη συνεχίζει το πρόγραμμα. Οι κάδοι ογκωδών που υπάρχουν σε όλα τα χωριά, σε όλα τα τοπικά διαμερίσματα και η συγκέντρωση που γίνεται από την πόλη στο αμαξοστάσιο. Υπάρχει εργολαβία, συνεχίζει κανονικά η αποκομιδή τους όσον αφορά τα ογκώδια αντικείμενα. Το πρόβλημα που υπάρχει εκεί είναι ότι δεν υπάρχει ενημέρωση ως προς τη διεύθυνση καθαριότητας όταν αφήνουν κάποιο ογκώδι σε κάποιο σημείο χωρίς να γνωρίζουμε. Δεν υπάρχει ενημέρωση ούτε τηλεφωνική ούτε από το Click & Spot και έτσι βλέπουμε, συναντάμε περιπτώσεις που μπορεί να είναι και 10 και 15 μέρες ένας καναπές ή μια καρέκλα σε κάποιο σημείο της πόλης. Αυτή την εποχή κάθε χρόνο υπάρχει αυξημένη κίνηση καθώς είναι οι ανακοινήσεις που γίνονται αλλά και η έλευση των φοιτητών που κάνουν μετακομίσεις. Όμως ο κ. Καρακολίδης τονίζει ότι έχουν προγραμματισμό και δεν αντιμετωπίζουν πρόβλημα. Κάθε χρόνο υπάρχει αυτή την εποχή λίγο αυξημένη κίνηση όσον αφορά από
αν επιπρόσθημα υλικά, γιατί υπάρχουν κάποιες εργασίες σε σπίτια, υπάρχει η διέλευση των φοιτητών που άλλοι έρχονται, άλλοι φεύγουν. Αλλά από εκεί και πέρα υπάρχει μια ροή πάνω στη διεύθυνση της καθαριότητας, δεν έχουμε κάποια ιδιαίτερα προβλήματα. Είμαστε καλά αυτή τη στιγμή, θα έλεγα και από άποψη προσωπικού. Έχουμε τους κοινοφελούς από το πρόγραμμα του ΑΕΡ τα οχτάμενα, οπότε δεν έχουμε ιδιαίτερο πρόβλημα στην αποκομιδή αυτών. Εκείνο που υπάρχει το πρόβλημα είναι η καθυστέρηση και πολλές φορές συναντάμε περιπτώσεις που είναι έξω από κάδους πολλά σκουπίδια, είτε είναι εμπόδια, είτε είναι ανακυκλώσιμα υλικά. Τέλος, αναφέρθηκε και στους κάδους απόσμωσης, οι οποίοι δεν είχαν τα αναμενόμενα αποτελέσματα. Είχαν μπει κάποιοι κάδοι απόσμωσης λόγω των πολύ υψηλών θερμοκρασιών. Δυστυχώς ή ευτυχώς δεν υπάρχουν τα επιθυμητά αποτελέσματα. Περιμέναμε να υπάρχει καλύτερο αποτέλεσμα, δεν υπάρχει καλύτερο αποτέλεσμα, γιατί δεν φταίει όμως μόνο η χρήση τους, φταίει ότι και εμείς δεν λειτουργούμε σωστά ως πολίτες. Θα πρέπει όλα τα απορρίμματα να είναι μέσα στις σακούλες και να είναι σφραγισμένα. Όταν υπάρχει απόσμωση στον κάδο και όταν υπάρχουν χύμα σκουπίδια μέσα, είτε ζουμιά που πολλές φορές συναντάμε σε κάδους, δεν μπορεί σε καμία περίπτωση να δουλέψει η απόσμωση εκεί, γιατί καταλαβαίνετε με τις υψηλές θερμοκρασίες οι δυσοσμίες είναι περισσότερες από την απόσμωση. Δύο έξυπνα ηλιακά παγκάκια τοποθετήθηκαν στην πλατεία Ελευθερίας ανάμεσα στα υφιστάμενα. Τα ωφέλη για τον δημόσιο χώρο και τους χρήστες είναι σημαντικά, καθώς μέσω της λειτουργίας του Wi-Fi hotspot αλλά και της διασύνδεσης με πλατφόρμα μπορούν να αποτελέσουν πέρα από ένα σύστημα εξυπηρέτησης και ένα σημαντικό μέσο προβολής. Στο πλαίσιο του προγράμματος Space for People, η ομάδα έργου του Δήμου Σερών, μετά από διαβουλευτικές διαδικασίες και σε συνεργασία με τους συμμετέχοντες φορείς, οργάνωσε τον σχεδιασμό και την υλοποίηση μιας δράσης μικρής κλίμακας για την πόλη των Σερών. Η δράση αυτή είναι μια πιλωτική εφαρμογή που περιλαμβάνει την τοποθέτηση δύο έξυπνων ηλιακών καθιστικών, παγκάκια, στην πλατεία Ελευθερίας ανάμεσα στα ήδη υφιστάμενα καθιστικά. Τα ωφέλη για τον δημόσιο χώρο και τους χρήστες είναι σημαντικά, καθώς το έξυπνο ηλιακό καθιστικό μέσω της λειτουργίας του Wi-Fi hotspot, αλλά και πολύ περισσότερο μέσω της διασύνδεσης με πλατφόρμα social Wi-Fi, μπορεί να αποτελέσει πέρα από ένα σύστημα εξυπηρέτησης, ένα σημαντικό μέσο προβολής, προώθησης, επικοινωνίας των υπηρεσιών και των δραστηριοτήτων του Δήμου Σερών. Το ασύρματο Social Wi-Fi είναι ένα πρόγραμμα ειδικά διαμορφωμένο για δημόσιους χώρους υψηλής επισκεψιμότητας, όπως αεροδρόμια, σταθμοί μέσων μαζικής μεταφοράς, αλλά χρησιμοποιείται ευρέως πλέον και από επιχειρήσεις όπως καφέ, εστιατόρια, πεδότοπους, κομμωτήρια, γυμναστήρια, μουσικές σκηνές και άλλα, όπου δηλαδή υπάρχει ανάγκη επικοινωνίας αλλά και προβολής των υπηρεσιών του παρόχου. Πέρα από τις προσφερόμενες υπηρεσίες προς το χρήστη, το social Wi-Fi αποτελεί πλέον και ένα μέσο προβολής και επικοινωνίας δημόσιων υπηρεσιών, αλλά και συλλογής δεδομένων, μετρήσεων, επισκεπτών κτλ. Ως αποτέλεσμα της διάδοσης των έξυπνων στοιχείων αστικού εξοπλισμού σε πολλές πόλεις, οι παραπάνω λειτουργίες που μέχρι πρότινος φαίνονταν συμβατές με δημόσιους χώρους όπως αεροδρόμια, λιμάνια και σταθμούς, πλέον μπορούν να γίνουν κατανοητές και στους ανοιχτούς δημόσιους χώρους, δρόμους και πλατείες μιας πόλης, δίνοντας στους Δήμους την ευκαιρία να προβάλλουν επικοινωνιακό υλικό προς πολίτες και επισκέπτες, αλλά και να συλλέξουν χρήσιμα real-time δεδομένα. Τοποθετήθηκαν δύο πλαγκάκια, έξυπνα smart πλαγκάκια στην πλατεία Ελευθερίας, μεταξύ άλλων δράσεων, τα οποία ελπίζουμε πρώτον να σεβαστούν οι δημότες μας, έτσι ώστε να μπορέσουν κιόλας να τα χρησιμοποιήσουν. Τι θα κάνουν αυτά? Με την βοήθεια του ήλιου θα μπορούν να χρησιμοποιούν το ίντερνετ, θα μπορούν να φορτίζουν τα τηλέφωνά τους και ό,τι άλλο μπορεί να φορτίζεται. Η εξέλιξη, ξέρετε, είναι μεγάλη. Και φυσικά να μπαίνουν σε κάποιο συγκεκριμένο πόρταλ και να έχουν διάφορες πληροφορίες για θέματα, κυρίως φυσικά του Δήμου Σερών. Επαναλαμβάνω, βέβαια, ότι αυτή είναι μία από τις πρώτες δράσεις σε σχέση με την έξυπνη πόλη. Ακολουθεί άμεσα η τοποθέτηση ακόμη 5 παγκακιών σε διάφορες περιοχές, όχι τέτοια, πολύ μεγαλύτερα smart πάλι όμως θα είναι. Και επαναλαμβάνω, ελπίζω οι δημότες να τα σεβαστούν για να μπορούν να τα χαρούν όλοι οι υπόλοιποι. Είναι ένα έργο του προγράμματος Airbact, χρηματοδοτείται από την Ευρωπαϊκή Ένωση, για να δουλέψαμε πάνω στα θέματα της βιώσιμης κινητικότητας σε σχέση με το δημόσιο χώρο και πώς να ενεργοποιήσουμε το δημόσιο χώρο για να χρησιμοποιείται περισσότερο από τους πολίτες. Τα έξυπνα παγκάκια που τοποθετήσαμε στο πλαίσιο αυτού του έργου αποτελούν μια τη λεγόμενη δράση μικρής κλίμακας. Το έργο προέβλεπε να δώσουμε ένα μικρό budget, ένα μικρό μέρος του προϋπολογισμού, για να
κάνουμε μια πιλωτική δράση για να τεστάρουμε τα αποτελέσματα του έργου. Πιστεύουμε ότι αυτός ο έξυπνος αστικός εξοπλισμός είναι μια νέα γενιά εξοπλισμού που μπορεί να ενεργοποιήσει τους πολίτες και να τους φέρει ξανά στο δημόσιο χώρο και στις πλατείες των πόλεων και μάλιστα τους νέους ανθρώπους. Οι νέοι άνθρωποι φυσικά έλκονται από εκεί που υπάρχει ελεύθερο Wi-Fi, εκεί που μπορούν να φορτίσουν τις έξυπνες συσκευές τους. Και επίσης υπάρχουν και άλλα ωφέλη για την πόλη. Και ένας τουρίστας, ένας επισκέπτης μπορεί να έρθει να φορτίσει το κινητό του επειδή ξέμεινε από μπαταρία. Επίσης μπορεί μέσω των social media να ταγκάρει τη θέση του και έτσι να δουλέψει αυτό και σαν ένα τουριστικό brand της πόλης. Είμαστε εδώ, παρακολουθούμε, έχουμε τη δυνατότητα να μαζεύουμε και να συλλέγουμε και δεδομένα από την επισκεψιμότητα σε αυτά τα έξυπνα παγκάκια. Θα είμαστε εδώ, θα παρακολουθούμε με δεδομένα και θα παρακολουθούμε τη χρήση τους και πώς θα εξελίσσεται σε σχέση με τους πολίτες και το πώς θα χρησιμοποιούν. Ήδη ουσιαστικά βρισκόμαστε στην ολοκλήρωση αυτού του έργου, το οποίο μας έδωσε μια πολύ σημαντική εμπειρία και μια τεχνογνωσία. Γιατί στο πλαίσιο ενός ευρωπαϊκού προγράμματος έχει μεγάλη σημασία η ανταλλαγή καλών πρακτικών και από τις χώρες, τους εταίρους που συμμετέχουν. Έτσι λοιπόν, αυτό ήταν μια δράση μικρής κλίμακας, όπως σας έχουν πει. Ωστόσο, το αποτύπωμα θεωρούμε πως είναι σημαντικό, γιατί στο κέντρο της πόλης βρίσκεται πλέον μια εφαρμογή, η οποία θα αξιοποιηθεί και από μικρούς και μεγάλους. Εκτός λοιπόν από το μήνυμα που θέλει να μεταφέρει, είναι σημαντικό οι κάτοικοι αυτής της πόλης να έχουν τα ωφέλεια από smart εφαρμογές, γιατί σε αυτή την κατεύθυνση θα κινηθούμε στην επίτευξη συνεργασιών και σε άλλα επίπεδα αναφορικά με την αξιοποίηση της τεχνολογίας προκειμένου να γίνει καλύτερη η καθημερινότητά μας. Σε πρώτο πλάνο. Πλάνο στούντιο. Τώρα στο νέο μας στούντιο. Βασιλέως Βασιλείου 4, Σέρες.
Η ζωή σας σε πρώτο πλάνο. Πλάνο Στούντιο. Τώρα στο νέο μας στούντιο. Βασιλέως Βασιλείου 4, Σέρες. Εδώ κυρίες και κύριοι, φτάσαμε στο τέλος του κεντρικού δελτίου ειδήσεων από το Επιλογές. Να σας ευχαριστήσουμε που μας παρακολουθήσατε. Από όλους εμάς, ευχές για ένα χαρούμενο βράδυ.